pierwszowzięci, życie lęgowe poetów, wydawnictwo, fundacja, poetariat, przekład Ares Chatzinikolaou, με το ουσιωμένοι σε ποήματα, η ερωτική ζωή των ποιητών, εκδοτικός οίκος, Ίδρυμα Ποετάτια, μετάφραση, Άρης Χατζηνικολάου, Χκοκκαζέγκος Σιεπότσκι, Ορφέας και Ευρυδίκη, αγάπη γεννημένη στη σιωπή, Ευρυδίκη, Ευρυδίκη. Τα δέντρα θρώησαν τριγύρω, όταν ο όμορφος Ορφέας οδήγησε την αγαπημένη του από τον κάτω κόσμο. Έκλεισαν οι πύλες του Άδη και άνοιξε το ουράνιο σύμπαν. Από την άλλη πλευρά του ποταμού, οι αδελφές της Ευρυδίκης, ενωμένες στη μελωδία του αύριο, κουβαλούσαν τη θλίψη στις καρδιές τους. Έδειχναν να ξέρουν. Ένιωσαν την αβεβαιότητα του βήματος, μισοκρατημένη ανάσα, η ζεστασιά μιας ιδρωμένης παλάμης. Τρυφερότητα ένιωσε και η Ευρυδίκη, ακολουθώντας τα βήματα του πιστού εραστή της. Μέσα στην ευτυχισμένη, καταπραϊντική σιωπή που έπρεπε να έχει ακούσει, κάθε άγγιγμα μιας χορδής, κάθε πινέλο ενός δακτύλου, θα μπορούσε να επιβραδύνει εγκαίρος, να του είχε σφίξει το χέρι πιο σφιχτά, να μιλήσει με τη φύση του δάσους, ακόμα και σκύβοντας τα φύλλα. Θα μπορούσε, αλλά δεν έκανε τίποτα ενάντια στα διατάγματα του Θεού. Θα το αναγνώριζε σε μια στιγμή και θα έμενε σιωπηλός μέχρι το τέλος. Με οδηγό τον ψίθυρο του ανέμου, δεν χρειάστηκε να τη δει καθόλου. Ωστόσο, εκείνη του έδωσε ελευθερία. Εκείνος γύρισε μόνο το κεφάλι του. Ή ίσως σε αυτό το βλέμμα, σε αυτή την τελευταία χειραψία, στη σκόνη που σχηματίζεται από το σώμα της, γεννιέται